Εδώ έχουμε ένα κόρυλος κολούρνα. Είναι ολόκληρο, δεν βγάζει φουντούκια, τουλάχιστον στον έκτο χρόνο δεν έχει βγάλει. Απλά είχε χτυπήσει το άγριο, είχε στεγνώσει το εμβόλιο και χτύπησε άγριο. Αυτό είναι το κόρυλος κολούρνα. Από πάνω μέχρι κάτω ο κορμός του είναι έτσι. Μαλακός, αλλά φουντούκια δεν έχουμε πάρει. Το άφησα έτσι πειραματικά να δούμε τι θα κάνει. Έχει περάσει τα 3 μέτρα και φουντούκια δεν βγάζει. Αυτό είναι το κόρυλος κολούρνα, το άγριο υποκείμενο στο οποίο εμβολιάζεται η φουντουκιά. Εδώ ας πούμε, τι είναι αυτό? Είναι ένις, φουντούκι χοντρό και εμβολιασμένο. Κάτω κόρυλος κολούρνα, άγριο υποκείμενο, και εδώ είναι ο εμβολιασμός. Πετάει και κάποια λέμαργα. Έχουμε αφήσει 4 βραχίονες. Θέλει καλύτερο κλάδεμα. Αυτό είναι. Έτσι εμβολιάζονται. Και πάνω γίνεται δέντρο. Αυτό είναι το δέντρο